Δυστυχώς δεν είναι σήμερα οι ταγοί της Εκκλησίας μας σε θέση να βοηθήσουν το πίμνιο και το αφήνουν να κατασπαράζεται. Αγαπητοί μου, πονάει η ψυχή μου που σας το λέω αυτό το πράγμα. Πονάει η ψυχή μου. Έρχονται άνθρωποι και μου λένε πάτερ αυτό, πάτερ εκείνο, τι να κάνουμε? Και δεν έχω τον τρόπο να τους βοηθήσω, να τους πω πηγαίνετε. Πού να πάτε? Σε ποιον? Πού? Δυστυχώς δεν είναι σε θέση η εφημεροί μας και εκείνοι οι οποίοι είναι από τον Χριστόν τεταγμένοι να βοηθήσουν το πίμνιον, δεν είναι εις θέση να βοηθήσουν. Αγαπητό πίμνιον, βοηθήστε εσείς τον εαυτό σας. Μελετάτε τον Λόγο του Θεού και βοηθήσατε εσείς τον εαυτό σας. Εμείς δεν μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κάποτε σας ρίπτουμε και εμείς. Είτε το καταλαβαίνουμε είτε δεν το καταλαβαίνουμε, σας ρίπτουμε και εμείς εις τα χέρια των εχθρών. Δεν θα θέλω όμως να σας αφήσω και ξένιαστους και να πείτε έχουν τον λόγον άλλοι, αυτό που θα μας πούν αυτό θα κάνουμε. Όχι, να είμαστε ξυπνητοί άνθρωποι, να μελετούμε τον Λόγο του Θεού για να μπορούμε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας, διότι σήμερα δεν σας προστατεύουν εκείνοι που είναι τεταγμένοι για να σας προστατεύσουν. Αγαπητοί μου, μελετάτε τον Λόγο του Θεού και άμα συναντήσετε την αδιαφορία εκ μέρους ημών, τότε να πείτε όχι πάτε, δεν είναι τα πράγματα έτσι, είναι αλλιώτικα. Και αν εσύ τα λες έτσι, εγώ τουλάχιστον θα προστατεύσω τον εαυτό μου. Και όχι μόνο τον εαυτό σας, αλλά να προστατεύσετε και τους παραπέρα, τους πλαϊνούς σας, διότι είναι ανάγκη, αγαπητοί μου, έτσι να γίνει.